Εδώ θα ανοίξω μία παρένθεση, μιας και οι εξελίξεις τρέχουν. Έχουμε το Σάββατο τις εκλογές στην Περιφερειακή Ένωση Δήμων. Έχουμε μία δήλωση στήριξης τον περασμένο Σάββατο από την παράταξη του Αλέξη Καλοκαιρινού στο πρόσωπο του Δημάρχου Ρεθύμνου για την προεδρία της ΠΕΔ του κ. Γιώργου Μαρινάκη. Ο κ. Γκεγκέρογλου είναι ένας από τους έμπειρους και αυτοδιοικητικούς, αλλά και γενικότερα ανθρώπους της κεντρικής πολιτικής σκηνής. Γνωρίζω ότι έχετε και λόγο, γνωρίζω ότι έχετε και άποψη, έχετε και ρόλο και θα ήθελα λίγο αυτό το σχόλιο που κάποιοι το βάφτισαν έκπληξη, όμως ο κύριος Καλοκαιρινός αυτήν εδώ την εκπομπή το είπε σχεδόν ξεκάθαρα πριν από 3 εβδομάδες. Εμείς ξεκινήσαμε με την μεγάλη πλειοψηφία των συναδέλφων και από το Ηράκλειο και από τους άλλους νομούς μια συζήτηση για ένα ενιαίο ψηφοδέλτιο σε όλη την Κρήτη με συλλογικότητα. Από τη στιγμή που μπήκε πρόσωπο στη μέση ως υποψήφιος πρόεδρος ή με άλλες ιδιότητες, δεν μπορούσε να υλοποιηθεί αυτή η πρωτοβουλία. Αναφέρεστε στην πρωτοβουλία του κυρίου Μαρινάκη. Και γι' αυτό επιμείναμε και συνεχίζουμε με μια παγκρίτια πρωτοβουλία, με την ισχυρή αυτοδιοίκηση για την Κρήτη, έτσι είναι και η επωνυμία του συνδυασμού, προκειμένου όλες οι αυτοδιοικητικές δυνάμεις που θέλουν να εκφραστούν συλλογικά για να πετύχουμε πράγματα για την Κρήτη, σε μια ισότιμη βάση ανάμεσα στους νομούς και βέβαια χωρίς πατερναλιστικές διαθέσεις, να δώσουμε ό,τι καλύτερο στην αυτοδιοίκηση σε μια περίοδο που χρειάζεται μια σοβαρή διεκδίκηση από την πλευρά της απέναντι στην κυβέρνηση, ούτως ώστε να πάρει σάρκα και οστά αυτό που λέμε ισχυρή δήμη, ισχυρή αυτοδιοίκηση, περιφερειακή ανάπτυξη και αντιμετώπιση των προβλημάτων στην ελληνική περιφέρεια και στην Κρήτη. Είναι λοιπόν μια προσπάθεια που προχωρεί. Με επικεφαλής τον κύριο Δοξαστάκη. Δεν υπάρχουν επικεφαλής. Ο κύριος Δοξαστάκης έχει εκφράσει την επιθυμία μετά την εκλογική διαδικασία να είναι υποψήφιος πρόεδρος και βέβαια έτσι θα έπρεπε να συμπεριφερθούν όλοι όσοι θέλανε. Εγώ έχω δηλώσει ότι θα είμαι μέλος της διοίκησης, διεκδικώ δηλαδή να είμαι στη διοίκηση, δεν θα θέσω υποψηφιότητα για πρόεδρος και να προχωρήσουμε συλλογικά. Δεν μπορεί η αυτοδιοίκηση που είναι καθ' αυτού συμμετοχικός, συλλογικός φορέας να προχωρήσει με διασπαστικές κινήσεις. Πρέπει να πάμε συλλογικά. Διασπαστική κίνηση είναι η στήριξη του κυρίου Καλοκαιρινού. Γιατί ο κύριος Καλοκαιρινός στην ανακοίνωση λέει ότι είμαι υπέρμαχος του συγκριτισμού και ότι δεν θέλω να είμαι αυτός εγώ, δεν θα είμαι εγώ αυτός που θα διχάσει την Κρήτη. Σωστά. Το σκεπτικό είναι σωστό. Η επιλογή, κατά την άποψή μας, δεν είναι σωστή. Αλλά αυτό θα κριθεί από τους δημότες του Ηρακλείου. Δεν θα κριθεί από μένα. Θα κριθεί από τους δημότες του Ηρακλείου και βέβαια από τους εκλέκτορες το Σάββατο. Μιλάμε για ένα συλλογικό όργανο, δεν μιλάμε για μια προσωποπαγή θέση, μιλάμε για ένα συλλογικό όργανο, το οποίο εκλέγει, το όργανο εκλέγει τον πρόεδρό του ως συντονιστή αυτής της συλλογικής προσπάθειας. Δεν μπορούμε λοιπόν να πούμε ότι μια συλλογική προσπάθεια μπορεί να εκφραστεί μόνο από ένα πρόσωπο. Όλοι μαζί μπορούμε να διασφαλίσουμε κάτι. Προχωρούμε λοιπόν με ένα παγκρίτιο συνδυασμό, με τη συμμετοχή όλων, με πραγματικό πνεύμα συγκριτισμού και βέβαια πέρα και έξω από κομματικές διακρίσεις και προσωπικές φιλοδοξίες και επιδιώξεις. Παγκρίτιος συνδυασμός δεν είναι όμως και ο συνδυασμός ας πούμε του κ. Μαρινάκη. Εγώ λέω τι επιδιώκουμε εμείς και τι συνδυασμό θα καταθέσουμε. Τώρα από την πλευρά του, όπως ξεκινήσαμε από την αρχή, για ένα ενιαίο ψηφοδέλτιο. Τώρα, ο καθένας έχει δικαίωμα να καταθέσει συνδυασμό και μεμονωμένοι υποψήφοι μπορούν να κατέλθουν στις εκλογές, σύμφωνα με το προεδρικό διάταγμα. Είναι δικαίωμά του. Δεν μπορώ να κρίνω. Αυτό που είπατε για επιλογή μιλήσατε για επιλογή προσωποπαγή και θα το κλείσω. Δηλαδή, ουσιαστικά μας λέτε ότι ο κύριος Καλοκαιρινός επέλεξε πρόσωπο και όχι ενότητα. Ναι, και όχι το ενιαίο. Έπρεπε να επιμείνει στο ενιαίο όπως είχαμε κουβεντιάσει μαζί τουλάχιστον. Να επιμείνει στο ενιαίο. Μάλιστα. Λοιπόν, θα κλείσουμε την παρένθεση.